μεγάλο ψέμα αυτό που λέει ο Υπουργός, ότι όποιος διαφωνεί με το νομοσχέδιο διαφωνεί με τις προσλήψεις. Είμαστε 30.000 περίπου αναπληρωτές που δουλεύουμε τα τελευταία χρόνια στην εκπαίδευση και μιλάει και προεκλογικά κιόλας για 15.000 διορισμούς. Καταλαβαίνουμε ότι είναι αυτό. Άρα, όποιος διαφωνεί με το νομοσχέδιο διαφωνεί με απόλυση 15 με 20.000 συναδέλφων. Αν σκεφτούμε και αυτό που λέει ο Υπουργός για τις νέες περιπτώσεις. Στην ουσία, οδηγεί τους συναδέλφους που εδώ και χρόνια αλωνίζουμε όλη την Ελλάδα σε έναν ελέητο κυνήγι προσόντων. Ακριβοπληρωμένων προσόντων, γιατί όπως ξέρετε, ένας αναπληρωτής που στα νησιά δεν μπορεί να κάνει μεταπτυχιακά σε κάποιο δημόσιο πανεπιστήμιο. Πρέπει να το πληρώσει είτε στο ΕΑΠ είτε στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Με αποτέλεσμα λοιπόν να οδηγεί αυτόν τον κόσμο σε έναν ελέητο κυνήγι προσόντων και τελικά στην απόλυση, αν δεν καταφέρει να τα συγκεντρώσει. Εμείς απαιτούμε άμεσα το διορισμό όλων των συναδέλφων που τα τελευταία χρόνια δουλεύουμε στην εκπαίδευση, γιατί καλύπτουμε κάθε χρόνο τους εαυτούς μας επί της ουσίας, πραγματικά κενά. Και ούτε καν όλα τα κενά. Το ίδιο το Υπουργείο λέει ότι υπάρχουν ακόμα κενά. Και μετά μπορεί να συζητηθεί οτιδήποτε άλλο. Δεν θα ανεχθούμε ούτε μία απόλυση συναδέλφου, δεν θα σταματήσουμε τον αγώνα μας αν όλοι οι συνάδελφοι αυτοί δεν δικαιωθούμε, δεν διοριστούμε δηλαδή, γιατί καλύπτουμε πραγματικές ανάγκες κάθε χρόνο να πληρώνουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Ο σύλλογός μας έχει πάρει απόφαση να αποσυρθεί τώρα το νομοσχέδιο έκτρωμα. Αυτό που οδηγεί χιλιάδες συναδέλφους στην απόλυση. Αυτό που οδηγεί στην ανθρωποφαγία και στον κανιβαλισμό. Είναι μαθηματικά βέβαιο ότι σε αμέσως επόμενη φάση η αντιλαϊκή σκυτάλη θα πέσει και στα κεφάλια των μονίμων συναδελφών και το σχολείο θα μετατραπεί σε ένα κυνήγι μαγισσών, σε μια ανθρωποφαγία. Καλούμε όλους τους συναδέλφους να συσπηρωθούν πίσω από το αίτημα για μονιμοποίηση όλων των συμβασιούχων που δουλεύουν τα τελευταία χρόνια στην εκπαίδευση. Σύντρα! Πουλί, ακούστε το καλά. Αυτό το νομοσχέδιο θα μείνει στα καρδιά. Αυτοί που έλεγαν λοιπόν ότι με ένα άρθρο και με ένα νόμο θα κατεργούσαν τα μνημόνια, θα εξαιρούσαν την εκπαίδευση από τα μνημόνια, την έχωσαν ακόμα πιο βαθιά. Βγάζουμε συμπεράσματα, δυναμώνουμε τον αγώνα μας. Καταδικάζουμε την αντιλαϊκή πολιτική σε όλα τα επίπεδα. Στα σωματεία, στις τοπικές, στις κεντρικές εκλογές, στις βουλευτικές, στις ευρωεκλογές. Παντού, καταδίκη της αντιλαϊκής πολιτικής.